Καλησπέρα και από μένα. Πρώτα απ' όλα να ευχαριστήσω την Ευρωπαϊκή Επιτροπή και τον Πρόεδρο για την πολύ τιμητική πρόσκληση για να μπορέσω να σας αναπτύξω λιγάκι κάποια πράγματα για τις λοιμώξεις του ανώτερου αναπνευστικού. Λέγομαι Γεωργία Τσιούμα, είμαι ορειλά, είμαι επιμελήτρια στο νοσοκομείο του Βόλου. Περισσότερο η εμπλοκή μου με τις ανοσοανεπάρκειες ξεκίνησε ως φοιτήτρια στο μεταπτυχιακό με τον κύριο Σπελέτα στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας και έκτοτε νομίζω συνεχίζουμε μια πολύ καλή συνεργασία σε διάφορα προγράμματα και σε ασθενείς. Θα ξεκινήσω διαφωνώντας με τον κύριο Τρίφωνο. Μας είπε ότι οι πνεύμονες είναι ακάλυπτοι, απροστάτευτοι και μόνοι τους στο εξωτερικό περιβάλλον. Δεν είναι πολύ αλήθεια αυτό, γιατί έχουν ένα κάστρο έξω από αυτούς, που είναι η μύτη και το στόμα. Είναι ο λυμφικός ιστός στη στοματική κοιλότητα και ο λενογόνος όλος της ειρηνικής κοιλώτης και των παρερμηνίων κόλπων. Ο αέρας δεν είναι καθαρός που εισπνέουμε, είναι γεμάτος αλεργιογόνα, ρήπους, μικροοργανισμούς, ιούς, βακτήρια, μύκητες. Και δεν υπάρχει και κανένας μαγικός τρόπος να τα αποφύγουμε αυτά, ούτε να κλειστούμε σε μια μαγική σφαίρα. Το ρόλο λοιπόν της άμυνας απέναντι σε αυτούς τους μικροοργανισμούς καλείται να διατελέσει το νοσοποιητικό σύστημα. Πρέπει να πατήσετε ένα play για να παίξετε το πιάνο. Όχι, μπορεί να παίξετε ένα play και πάνω, αν δεν πειράζει. Είναι το τρίτο. Ναι. Science carrying the air from Hartford. Λοιπόν, ο αέρας εισέρχεται από τη μύτη με όλα αυτά τα πράγματα που προαναφέραμε μέσα. Γύρις, αλεργιογόνα, ρήπους, μικρόβια. Ο ρόλος της μύτης είναι να παράγει βλέμη, να παράγει εκκρίσεις, με σκοπό να εγκλωβίζεται πάνω στο επιθύλιο όλη αυτή οι παρήσακτες ουσίες, έτσι ώστε να κατεβαίνει φιλτραρισμένος ο αέρας. Υπάρχουν άνθρωποι που αναπνέουν πολύ περισσότερο από το στόμα, γιατί υπάρχει κάποιο ανατομικό πρόβλημα στη μύτη τους. Εδώ το ρόλο αυτό καλείται να κάνουν τα δύο όργανα του λυμφικού ιστού στα οποία περνάει ο αέρας, που είναι οι αμυγδαλές και οι αδενοειδείς εκπλαστείς, τα γνωστά σας κρεατάκια. Όταν αυτά υπερλειτουργούν, διωγγώνονται, υπερτρέφονται και στο τελευταίο καρέ είδατε ότι όταν πάει μετά να περάσει αέρας από τη μύτη, ξαναμπλοκάρεται, οπότε είναι ένας φαύλος κύκλος που συνεχίζει με το να δυσκολεύεται κάποιος να αναπνεύσει από τη μύτη του. Πάμε στην παρουσίαση. Θα σας ταλαιπωρήσω λίγο δύο βιντεάκια ακόμα, αλλά... Οι ασθενείς που εμφανίζουν πρωτοπαθείς από τις σωματικές ανεπάρκειες φαίνεται ότι έχουν μεγαλύτερη ευαισθησία στις πιογόνες μικροβιακές λοιμώξεις, κυρίως του ανώτερου και του κατώτερου αναπνευστικού. Ανώτερο στόμα, μύτη, κατώτερο πνεύμονες, έτσι. Εμφανίζουν λοιμώξεις κυρίως από στρεπτοκόκκους πιοτζένης, από χρυσίζοντες σταφυλόκοκκους, από εscherichia coli, από είδη κλεψιέλας, είδη πρωτέα και είδη ψευδομονάδας. Μπορεί ένας ασθενής, μάλλον στο 1 τρίτο των ασθενών με πρωτοπαθείς σωματικές ανεπάρκειες, οι λοιμώξεις από την ειδικότητα της ορειλά μπορεί να είναι η μοναδική εκδήλωση. Και τα χαρακτηριστικά αυτών των λοιμώξεων είναι ότι είναι συνήθως βαρύτερες από ό,τι θα είναι στον γενικό πληθυσμό, είναι υποτροπιάζουσες, έρχονται και ξαναέρχονται, είναι χρόνιες, μπορεί να είναι ασυνήθεις, να μην είναι τυπικός ο μικροοργανισμός ή να μην είναι τυπική η θέση ή η έκταση και προκαλούν δυσλειτουργία στο προσβαλλόμενο όργανο. Και σε ένα ποσοστό 5 με 9% μπορεί να είναι ευκαιριακές, δηλαδή παθογόνα, μικρόβια που σε κάποιον άλλον σε έναν υγιή οργανισμό με φυσιολογικό νοσοποιητικό δεν θα προκαλούσαν κάποια λίμωξη, σε έναν ασθενή με ανοσοανεπάρκεια
θα μπορούν να πυροδοτήσουν μια φλεγμονή. Οι διεθνείς κατευθυντήριες για την κοινή ποικίλη του 2016 δίνουν αυτόν τον πίνακα με συμπτώματα, όπου βλέπουμε ότι οι υποτροπιάζουσες λοιμώξεις στους παραρρήνιους κόλπους έχει μεγάλη διακύμανση, αλλά μπορούν να φτάσουν από 19 μέχρι 98%. Και ουσιαστικά με τις λοιμώξεις του αναπνευστικού συστήματος είναι η βασική συμπτωματολογία των ασθενών με κοινή ποικίλια νοσοανεπάρκεια. Ας πάρουμε λίγο ένα-ένα τα συστήματα. Θα ξεκινήσουμε από τη μύτη πρώτα. Η μύτη αποτελείται από την κοιλότητα της ρηνός και από τους παραρρήνιους κόλπους, αυτές τις κοιλότητες γύρω στο πρόσωπο. Είναι τα δύο ιδμόρια άντρα, η πρόσθεση ηθμοειδής και η οπίστηση ηθμοειδής κυψέλες, η μετοπιαίοι κόλποι και η σφινοειδής κόλποι. Βιντεάκι. Είναι και τα τελευταία, συγγνώμη. Το πρώτο, όταν εισέρχεται ο αέρας στη μύτη, υπάρχουν τα εκρητικά κύτταρα που παράγουν αυτό το στρώμα βλέμμης που βλέπετε πάνω από αυτούς τους κροσσούς. Εκεί πάνω εγκλωβίζονται οι μικροοργανισμοί και με την κίνηση των κροσσών αποβάλλονται προς το περιβάλλον. Μέσω της μίξας, φυσώντας τη μύτη μας. Στο επόμενο βίντεο. Το ίδιο επιθύλιο, από το ίδιο επιθύλιο επενδύονται και οι παραρρήνιοι κόλποι. Τα ιδμόρια, ας πούμε, όπως σε αυτή την περίπτωση. Οπότε, όταν εισέρχονται μικροοργανισμοί και στην περιοχή του ιδμορίου θα συμβούν τα ίδια πράγματα. Θα αρχίσει ο βλενογόνος να παράγει βλέμη για να απομονώσει εκεί τους μικροοργανισμούς. Οπότε, παραγόμενη η βλέμη θα αρχίσει να κάνει και ένα είδημα στο επιθύλιο της περιοχής. Αυτές οι βλέμες θα έπρεπε να βγουν μέσα στη μύτη και να αποβληθούν σαν μίξες. Όταν όμως αρχίσει και πρίζει το βλενογόνος, τα στόμια κλείνουν επειδή κλείνεται. Οπότε οι βλέμες λιμνάζουν μέσα στους κόλπους, επιμολύνονται και είναι μια πολύ τυπική συνέχεια η χρόνια παραρρινοκολπίτιδα μετά από αυτό. Ωραία. Και εδώ είναι που θα συμφωνήσω με τον κύριο Τρίφων ότι όταν οι μικροοργανισμοί έρθουν μάλλον η βλάβη η οποία χαρακτηρίζει την πυροδότηση μιας φλεγμονής είναι η βλάβη στο επιθύλιο. Είναι η ρήξη του επιθυλιακού φραγμού και είναι εκείνη και στο κατώτερο και στο ανώτερο αναπνευστικό. Και αυτό προφανώς είναι ένα χαοτικό σχεδιάγραμμα το οποίο δεν σας χρειάζεται σε κάτι, αλλά κάπου εδώ κάτω ο ρόλος της άμυνας λέει ότι είναι να παράγει ενωσοσφαιρίνες με όλους αυτούς τους καταράκτες και πολλούς άλλους, πολύ πιο περίπλοκους, για να μπορέσει να αντιμετωπιστεί μια οξία φλεγμονή και μια χρόνια φλεγμονή. Οπότε αντιλαμβάνεστε ότι όταν υπάρχει ένα έλλειμμα στο νοσοποιητικό μας, η διαδικασία της καταπολέμησης του μικροοργανισμού δεν είναι τόσο εύκολη. Θα σας πάρω μία λιγάκι τις κυριότερες λοιμώξεις του ανώτερου αναπνευστικού. Η οξία ρινοκολπίτιδα είναι κατά βάση μία ιογενής φλεγμονή. Είναι αυτό που ξέρετε σαν συνάχη, το κοινό κρυολόγημα. Διαρκούν τα συμπτώματά της λιγότερο από 10 μέρες. Έχουμε πυρετό ενδεχομένως, εκκρίσεις από τη μύτη, διαυγής εκκρίσεις από τη μύτη. Όταν σε αυτή τη συνθήκη έχουμε επιμόλυνση από ένα βακτήριο, τότε μιλάμε για οξία μικροβιακή ρινοκολπίτιδα, η οποία για να διαγνωστεί χρειάζεται 3 από τα εξής συμπτώματα. Θέλει πυρετό άνω των 38 βαθμών, θέλει έντονο πόνο στο πρόσωπο, αυξημένους δείκτες φλεγμονής στις εργαστηριακές εξετάσεις, ποιόδης εκκρίσεις από τη μύτη και επίσης βακτηριακή επιμόλυνση έρχεται με αυτό με αυτή τη χαρακτηριστική καμπύλη που έχουμε. Δηλαδή, ξεκινάει ένας ασθενής, έχει τις πρώτες μέρες, 2-3 μέρες συμπτώματα, τα οποία αρχίζουν και βελτιώνονται. Γύρω στην 5η μέρα αισθάνεται πολύ καλύτερα και την 7η μέρα ξαναρχίζουν τα συμπτώματα και είναι λίγο πιο έντονα. Είναι η διπλή νόσηση και είναι έτσι χαρακτηρίζεται στην ειδικότητά μας και είναι ενδεικτικό βακτηριακής επιμόλυνσης. Η ιογενής παραγωγική συνάχη είναι μια πάρα
πολύ συχνή λίμωξη στους ενήλικες και πολύ πολύ συχνότερη στα παιδιά, ειδικά στα παιδιά που πηγαίνουν στο σχολείο. Δεν θα χρειαστούν μια πολύ μικρή ποσότητα, θα είναι βακτηριακές από όλες τις οξείες ρινοκολπίτιδες και μια ακόμα μικρότερη θα είναι αυτή που θα χρειαστεί αντιβιωτικά. Τι γίνεται, γιατί όμως σας την αναφέρω, γιατί αυτό είναι η δικιά μας βίβλος στις παραρινοκολπίτιδες. Είναι η ευρωπαϊκή θέση για τις παραρινοκολπίτιδες, είναι το έπος, είναι η τελευταία του αναβάθμιση του 2020. Θα κάνω μια παρένθεση εδώ. Έχουμε ξεκίνησε το 7, το 12, το 16 και το 20. 4 αναβαθμίσεις στις κατευθυντήριες οδηγίες. Το κομμάτι με τις ανοσοανεπάρκειες, στο έπος του 16, αναφέρεται σε μία παράγραφο. Το έπος είναι περίπου 400 με 500 σελίδες και ασχολείται με 2 ξεκάθαρες παθήσεις, την οξεία και τη χρόνια παραρινοκολπίτιδα. Οπότε φανταστείτε πόσο μη ενημερωμένοι είμαστε εμείς σαν ειδικότερα για αυτό το κομμάτι. Το έπος του 2020 όμως, όταν πλέον αποφασίσαμε ότι η χρόνια παραρινοκολπίτιδα μάλλον δεν είναι χειρουργική νόσος και στραφήκαμε σαν ειδικότητα στους βιολογικούς παράγοντες, αρχίζαμε να μελετάμε κι εμείς λίγο περισσότερο το κομμάτι της ανοσίας, της ανοσιακής απάντησης. Οπότε εδώ πλέον τα πράγματα είναι λίγο πιο εκτεταμένα στις οδηγίες. Όχι πάλι, μην φανταστείτε ανάλογα με πολλά άλλα πράγματα, αλλά τουλάχιστον υπάρχει ένα κεφάλαιο που δείχνει μια κατεύθυνση, κυρίως για ερευνητικά πρωτόκολλα, που είναι πολύ αισιόδοξο. Το έπος λοιπόν του 2020 αναφέρει τους προδιαθεσικούς παράγοντες για μια οξεία βακτηριακή ρινοκολπίτιδα είναι οι ανοσοανεπάρκειες. Η υποτροπιάζουσα ρινοκολπίτιδα είναι ένας ασθενής να κάνει 4 τέτοια επεισόδια οξείας παραρινοκολπίτιδας σε διάστημα 1 έτους. Στα μεσοδιαστήματα, ο ασθενής οφείλει να μην έχει συμπτώματα, να είναι καθαρός στα παραρρινιά του. Και μπορεί να συμμετέχουν πολλοί παράγοντες σε αυτό. Τώρα δεν σας μιλάω για κάποιον που έχει ανοσοανεπάρκεια, σας μιλάω για τον οποιονδήποτε με φυσιολογικό νοσοποιητικό μηχανισμό. Μπορεί να φταίει ένα στραβό διάφραγμα, μπορεί να φταίνε υπερτροφικές κάτω-ορεινικές σκόγγες. Όλοι μας όμως ανήκουμε σε αυτή την κατηγορία. Δεν προφυλάσσεται το στραβό διάφραγμα ο ασθενής με ανοσοανεπάρκεια. Είναι μια πολύ συχνή κατάσταση στο γενικό πληθυσμό και σε όλες τις ομάδες ασθενών. Άλλοι προδιαθεσικοί παράγοντες είναι γενετικοί, όπως είναι η οικιστική ίνωση ή τα σύνδρομα της λειτουργίας του προσωπικού επιθυλίου. Το κάπνισμα είναι επιβαρυντικός παράγοντας. Και μετά το ποιος ακριβώς είναι ο τύπος της λίμωξης, που μπορεί να υποθεραπεύεται ή να θεραπεύεται λίγο λανθασμένα, μπορεί να πυροδοτήσει υποτροπιάζουσες φλεγμονές. Όσον αφορά όμως πόσο συχνές είναι οι υποτροπιάζουσες λοιμώξεις της μύτης σε ασθενείς με ανοσοανεπάρκεια, βλέπουμε ότι έχουμε μελέτες που αναφέρουν μέχρι από 10 μέχρι και το 50% αυτών των ασθενών που εμφανίζουν υποτροπιάζουσες λοιμώξεις στα παραρρήνια, ότι εμφανίζουν κάποιες μορφής ανοσοανεπάρκεια. Οι συχνότεροι από αυτές είναι οι κοινοί ποικίλοι. Σε μια μεγάλη μελέτη, σε μια μεγάλη μεταανάλυση του 2022, δηλαδή μαζεύοντας πολλές άλλες μελέτες και ελέγχοντας το συμπέρασμα πολλών μελετών, καταλήγουν στο συμπέρασμα ότι ασθενείς οι οποίοι εμφανίζουν υποτροπιάζουσα οξεία ρινοκολπίτιδα οφείλουν να ελέγχεται οι τίτλοι των ανοσοσφαιρινών τους και η ανταπόκριση στον εμβολιασμό. Οπότε, αυτό που ξέρουμε για τις οξείες ρινοκολπίτιδες είναι ότι οι ασθενείς με ανοσοανεπάρκεια εμφανίζουν συχνότερα οξείες ρινοκολπίτιδες. Αυτές μεταπίπτουν συχνότερα σε οξείες βακτηριακές. Και οι ασθενείς που θα μεταπέσουν θα χρειαστούν αντιβιωτική θεραπεία. Και επίσης εμφανίζονται και συχνότερα υποτροπιάζουσα ρινοκολπίτιδα. Οπότε πρακτικά, στο κοινό κρυολόγημα, στο απλό συνάχη, έχω λίγες μίξεις και δέκατα γιατί είχε και το παιδί μου που πήγε σχολείο,
Οι ασθενείς αυτοί πρέπει να φροντίσουν τη μύτη τους από την αρχή. Πρέπει να φροντίσουμε να καθαρίσει η μύτη για να μην αποτελεί ένα περιβάλλον στο οποίο θα αναπτυχθούν πολύ εύκολα παθογόνοι μικροοργανισμοί. Οπότε, οι ρινοπλήσεις νομίζω ότι είναι ένα αναγκαίο κακό, το οποίο είναι μια καθημερινότητα για πάρα πολλούς ασθενείς με ανοσοανεπάρκεια. Και τα τοπικά που συμφορητικά στην αρχή. Όταν υπάρχει υποψία για οξεία βακτηριακή, τότε περνάμε σε αντιβιωτικά από τους στόματος. Και στις υποτροπιάζουσες ρινοκολπίτιδες, μεγάλη συζήτηση γίνεται και στο κατά πόσο, εκτός από όλα τα παραπάνω, και το ένα κορτιζονούχο σπρέι που θα προσθεθεί για να ισορροπήσει λίγο το βλενογόνο, είναι αν έχει νόημα η προφυλακτική χημειοθεραπευτική αγωγή, δηλαδή να πάρουμε προφυλακτικά αντιβιωτικά σε χαμηλότερες δόσεις για ένα μεγαλύτερο χρονικό διάστημα. Περιγράφοντας τις θεραπείες των ασθενών με χρόνιες ρινοκολπίτιδες, είναι λίγο πλέον στη διακριτική ευχέρεια του καθενός. Δεν είναι ξεκάθαρες οδηγίες αυτό. Είναι εξατομικευμένο για τον κάθε ασθενή. Και φυσικά είναι αναγκαίο οι ασθενείς να είναι εμβολιασμένοι για γρίπη και ίσως και για πνευμονιόκοκο πολύ νωρίτερα από την ώρα που θα έπρεπε να εμβολιαστεί ο υπόλοιπος πληθυσμός. Η χρόνια ρινοκολπίτιδα, είστε λίγο άτυχοι, δεν παίζουν ποτέ τα βίντεο, αλλά δεν πειράζει. Είναι η χρόνια φλεγμονή της μύτης που μπορεί να έχει πολύποδες και μπορεί και να μην έχει πολύποδες. Χρειάζεται δύο από αυτά τα 4 συμπτώματα, που το ένα από τα δύο πρέπει να είναι ένα από αυτά. Δηλαδή, ρινική συμφόρηση απόφραξη, μπουκωμένη μύτη και ρινικές εκκρίσεις, μίξες είτε μπρος είτε προς τα πίσω, προς το στόμα. Πόνος ή πίεση ή βάρος στο πρόσωπο, μείωση ή απώλεια της ακοής. Όλα αυτά πρέπει να υπάρχουν για ένα διάστημα μεγαλύτερο των 12 εβδομάδων, πάνω από 3 μήνες. Στην πρώτη εικόνα βλέπετε μια ενδοσκόπηση με ασθενή που έχει ρινικούς πολύποδες. Αυτός είναι πολύποδας, αυτό είναι το διάφραγμα από εδώ. Και μέσα αυτά επίσης που είναι σαν σταφυλάκια είναι πολύποδες. Αυτή είναι μια εικόνα ασθενή που δεν έχει πολύποδες. Δεν τη βλέπετε πολύ καλά, δεν πειράζει. Φανταστείτε το ίδιο αρκετά κλεισμένο με εκκρίσεις. Για τη χρόνια ρινοκολπίτιδα, οι κατευθυντήριες μας από το ΕΠΟΣ περιλαμβάνουν μία σειρά φαρμάκων και μία σειρά εξετάσεων. Σε αυτό που θέλω να σας εφιστήσω την προσοχή είναι εδώ στο τέλος, που λέει ότι πρέπει να ψάξουμε για διαταραχές του νοσοποιητικού. Και σε ποιους πρέπει να ψάξουμε? Σε αυτή την κατηγορία των ασθενών, οι οποίοι εμφανίζουν χρόνια παραρινοκολπίτιδα ανθεκτική στη θεραπεία, δηλαδή σε αυτούς τους οποίους έχει χρειαστεί να δώσεις 2 φορές σε διάστημα 1 έτους θεραπεία με κορτιζόνη, σε αυτούς που έχει χρειαστεί να τους βάλεις χειρουργείο για να αφαιρέσεις τους πολύποδες και δεν έχουν ανταποκριθεί, και στους ασθενείς που στα ερωτηματολόγια τα οποία συμπληρώνουν για την ποιότητα ζωής τους έχουν πάντα πάρα πολύ ψηλά σκορ. Αυτή η κατηγορία πάνω κάτω θεωρείται ανθεκτική στη θεραπεία. Σε αυτούς τους ασθενείς λοιπόν υπάρχει η κατεύθυνση εκτός των άλλων ότι πρέπει να ελεγχθούν για νοσοανεπάρκειες. Έχουμε μελέτες που δείχνουν ότι είναι πιο συχνές οι ανοσοανεπάρκειες σε ασθενείς με χρόνια ρινοκολπίτιδα. Σε μεγάλα δείγματα ασθενών, μελέτες που δείχνουν ότι από το 1/4 μέχρι τους μισούς ασθενείς με ανθεκτική στη θεραπεία χρόνια ρινοκολπίτιδα εμφανίζουν κάποιες μορφής ανοσοανεπάρκεια με συνηθέστερη την κινητική ύλη. Αυτά για τις ρινοκολπίτιδες. Θα περάσουμε λιγάκι στο αυτή. Πολύ γρήγορα για να μπορούμε να επικοινωνούμε στα επόμενα κομμάτια. Το αυτή έχει 3 μέρη. Το έξω ους που είναι το πτερίγιο και είναι και η είσοδος, ο έξω ακουστικός πόρος. Το μέσο ους που είναι το τύμπανο και τα ακουστικά οστάρια. Πίσω από το τύμπανο υπάρχει μια κοιλότητα που έχει αέρα κανονικά για να μπορεί να μεταδίδεται ελεύθερα ο ήχος και να πηγαίνει στο έσω ους, όπου είναι το όργανο της ακοής και της ισορροπίας με το κοχλειακό νεύρο, έτσι που επιτελεί την διαδικασία της ακοής. Για να έχει αέρα αυτή η περιοχή πρέπει να έχει
διατηρεί ορθές πιέσεις με τη μύτη. Τις πιέσεις αυτές τις κρατάει αυτό το σωληνάκι που λέγεται Ευσταχιανή σάλπιγγα, το οποίο βγαίνει στη μύτη μας και είναι περίπου στην περιοχή που είναι τα κρεατάκια. Όταν η ευσταχιανή δεν δουλεύει καλά, και δεν δουλεύει καλά όταν έχουμε οξύες ρινοπολπίτιδες, όταν έχουμε χρόνιες ρινοπολπίτιδες, όταν έχουμε αδενοειδίτιδες, τότε οι πιέσεις δεν είναι ορθές, οπότε πίσω από το αυτί μαζεύεται υγρό ή μαζεύεται πίον, προκαλώντας είτε εκρητικές είτε μέσως οτίτιδες. Και θα ήθελα πάρα πολύ να σας παρουσιάσω ελληνικά δεδομένα για το κομμάτι των κατευθυντήριων για την οξεία μεσοτίτιδα στα παιδιά, αλλά δυστυχώς η Ελλάδα, κυρίως τα Βαλκάνια θα έλεγα, δεν συμμετέχουν στις ευρωπαϊκές οδηγίες γιατί δεν έχουν δώσει δεδομένα. Οπότε θα πάμε με λίγο πιο απλούς δρόμους. Η οξεία μεσοτίτιδα είναι η φλεγμονή του μέσου οτός, είναι πάρα πολύ συχνή στην παιδική ηλικία. Τα περισσότερα, σχεδόν όλα τα παιδιά, θα κάνουν ένα επεισόδιο οξείας μεσοτίτιδας πριν πάνε στο σχολείο, με πυρετό πόνο στο αυτί και μία αίσθηση ότι είναι βουλωμένο το αυτί. Αυτά είναι τα συνήθη παθογόνα για όλες τις λοιμώξεις του ανώτερου αναπνευστικού, με το στρεπτόκοκο της πνευμονίας, τον αιμόφυλο της ινφλουέντζας, τη μοραψέλα την καταρροϊκή και από ιούς, τον RSV, αδενοϊούς, ιούς της γρίπης και κορονοϊούς. Εικόνες από οτίτιδες, που το τύμπανο πια είναι λευκό και πίσω έχει μαζέψει πίον, και η θεραπεία είναι τα αντιβιωτικά, αναλγητικά και πάντα φροντίζουμε να προσθέτουμε ένα σπρέι από τη μύτη για να μπορεί να δουλέψει ορθά και η ευσταχιανή. Όταν ένα άτομο κάνει 3 επεισόδια οξείας μεσοτίτιδας σε διάστημα 6 μηνών ή 4 ή περισσότερα σε διάστημα 12 μηνών, τότε θεωρούμε ότι εμφανίζει υποτροπιάζουσα οξεία μέση με τους ίδιους παθογόνους, όπως είναι στην οξεία μεσοτίτιδα. Οπότε αυτό ήταν ένα ζήτημα. Γιατί αν νοσήσω από στρεπτόκοκο σήμερα και πάρω την ορθή μου θεραπεία, δεν έχω αντισώματα σε 1 μήνα και ξανακάνω, γιατί για τέτοια διαστήματα συζητάμε. Οπότε έχει διάφορες μελέτες, τις οποίες μετρήσανε αντισώματα ενάντια στο στέλεχος από το οποίο νόσησαν τα παιδιά, σε παιδιά είναι όλες, από το ειρηνικό βλενογόνο. Και τα παιδιά με υποτροπιάζουσες οτίτιδες φαινόταν ότι έχουν χαμηλότερη ανοσολογική απόκριση απέναντι στο παθογόνο με το οποίο νόσησαν. Και όλα αυτά μπορεί να οδηγήσουν σε ένα μεγάλο ποσοστό σε χρόνια μεσιοτίτιδα, που είναι μια χρόνια φλεγμονή του αυτιού, με τη χρόνια εκρητική να μαζεύεται υγρό πίσω από το τύμπανο και να έχουμε την αίσθηση ότι έχει νερό μέσα το αυτί και ότι δεν ακούμε ορθά. Με περιπτώσεις που έχει τρυπήσει το τύμπανο, με διατρήσεις της τυμπανικής μεμβράνης ή με πιο εκτεταμένες μορφές χρόνιας οτίτιδας, όπως είναι τα χολοστεατώματα. Τα συμπτώματα συνήθως είναι η βαρικοΐα. Αν υπάρχει διάτρηση χολοστεάτωμα, τότε μπορεί να τρέχει και το αυτί. Και η θεραπεία τους στην πρώτη κατάσταση είναι να μπει ένα σωληνάκι στο αυτί, να μπει ένα σωληνίσκος αερισμού. Στα επόμενα 2 είναι χειρουργική αποκατάσταση. Και σας είπα πάρα πολλές φορές και στην οξεία μέση και στην υποτροπιάζουσα για τη βαρικοΐα. Οι βαρικοΐες μπορεί να είναι παροδικές, όπως είναι σε μια οτίτιδα, ή μόνιμες, όπως είναι η πρεσβιακουσία, δηλαδή η βαρικοΐα των ηλικιωμένων. Μπορεί να είναι αγωγημότητας ή νευροαισθητήριος. Αγωγημότητας είναι η βαρικοΐα που, ενώ θα πρέπει το κύμα του ήχου να περάσει από αυτό το σύστημα που σας έδειξα στην αρχή, που έχει κάποιες μεμβράνες και κάποια οστάρια και αέρα, κάτι δεν πάει σωστά και πρέπει να παρακάμψει υγρό, πίον, κερί ίσως απ' έξω. Οπότε αυτή η βαρικοΐα που υπάρχει κάποιο κόλλημα στην αγωγή του ήχου λέγεται αγωγημότητας. Όταν έχουμε πρόβλημα όμως στο νεύρο, που είναι βαθύτερα μέσα στο αυτί μας, αυτή η βαρικοΐα είναι η νευροαισθητήριος. Και μπορούμε να έχουμε συνδυασμό και των 2. Γιατί σας κάνω αυτή την εισαγωγή? Σας δείχνω μια αντιπροσωπευτική μελέτη, γιατί η βιβλιογραφία λέει ότι κάνουν πιο εύκολα βαρικοΐες
όλων των τύπων οι ασθενείς με ανοσοανεπάρκεια. Εδώ λοιπόν βλέπετε ότι οι ασθενείς με κοινή ποικίλη, περίπου 1 στους 2 εμφανίζει νευροαισθητήριο βαρικοεία, οπότε έχει κάποια διαταραχή στο κοχλειακό του νεύρο. Η νευροαισθητήριος δεν είναι αναστρέψιμη συνήθως. Και ένας στους 4 με X-linked αγαμασφαιρινεμία. Επίσης εμφάνιζε νευροαισθητήριο βαρικοεία. Και σε αυτόν τον πίνακα είναι όλα τα περιστατικά της μελέτης. Η οριζόντια ρήγα είναι η φυσιολογική ακοή. Όλα τα άλλα είναι κάποια μορφή βαρικοείας. Οπότε οριακά σε αυτή τη μελέτη είναι περισσότεροι οι ασθενείς που εμφανίζουν κάποιο τύπου βαρικοεία από αυτούς που έχουν φυσιολογική ακοή. Είναι μια πολύ λογική συνέχεια, γιατί μια πολύ λογική συνέχεια των προβλημάτων που έρχονται από τις λοιμώξεις της μύτης αυτό. Και τελευταίο, θα σας πω 2 λόγια για το δακτύλιο του Βαλντάγερ. Ο δακτύλιος του Βαλντάγερ περιλαμβάνει αυτά τα 4 όργανα. Τις αμυγδαλές, τις παρίσιμες αμυγδαλές, αυτές που είναι στο πλάι των κομμάτων του φάρυγου στο στόμα μας, τις γλωσσικές αμυγδαλές, που είναι λεμφικός ιστός στη βάση της γλώσσας, τις φαρυγγικές αμυγδαλές που είναι ακριβώς εκεί που βγαίνει η ευσταχιανή σάλπιγγα μέσα στη μύτη, και τις αδενοειδείς εκβλαστήσεις που είναι στο βάθος πίσω, στο ειρηνοφάρικα, και είναι τα γνωστά σε όλους κρεατάκια. Επίσης, ο βασικός ρόλος του λεμφικού ιστού σε αυτά τα σημεία είναι η παραγωγή ανοσοσφαιρινών για την καταπολέμηση των παθογόνων. Η πιο συχνή λίμωξη του φάρικα είναι η οξέα αμυγδαλίτιδα. Οι ίδιοι υπεύθυνοι μικροοργανισμοί και με τις οτίτιδες και με τις ρινοκορδίτιδες, με συμπτώματα τον πυρετό, τη φαρυγγαλγία, τη δυσκαταποσία και ίσως και ψηλαφιτούς επώδυνους λεμφαδένες στον τράχυλο, με αυτή την εικόνα συνήθως στο στόμα, που χρειάζεται αντιβιωτικά και αναλγητικά και ενυδάτωση. Η υποτροπιάζουσα ή χρόνια αμυγδαλίτιδα είναι του να εμφανίζει ένας ασθενής 6 επεισόδια αμυγδαλίτιδας σε ένα χρόνο, ή 5 κάθε χρόνο για 2 χρόνια, ή 4 κάθε χρόνο για 3 χρόνια. Βακτηριακής αμυγδαλίτιδας, όχι ογενούς, στρεπτοκοκκικής, και είναι μία από τις βασικότερες ενδείξεις για να προχωρήσεις σε έναν ασθενή σε αμυγδαλεκτομή, να αφαιρέσεις τις αμυγδαλές του. Δεν το αποφασίζουν όλοι πάντα, δεν είναι πάντα και τόσο καθαρά τα κριτήρια, γιατί μπορεί σε ένα εξάμηνο κάποιος να κάνει πολλές και μετά 1 χρόνο να είναι λίγο πιο ήρεμος. Παρ' όλα αυτά, σε αυτή εδώ τη μελέτη που δεν το γράφει, νομίζω ότι είναι το 20 και το 22, στους ασθενείς που μελέτησαν παρατήρησαν ότι οι ασθενείς οι οποίοι κάναν υποτροπιάζουσες αμυγδαλίτιδες είχαν μεγαλύτερη πιθανότητα να εμφανίζουν ανοσοανεπάρκεια. Και η οξέα αδενοειδίτιδα είναι η φλεγμονή στις αδενοειδείς εκβλαστήσεις, στα κρεατάκια. Είναι συνήθως ιογενής. Σπάνια θα δει κάποιος μόνη της μία οξέα αδενοειδίτιδα. Συνήθως θα συνυπάρχει με αμυγδαλίτιδα, με φαρυγγίτιδα ή με μια ρινοκολπίτιδα. Έχουμε μίξες, είτε πρόστια ρινική έκρηση, είτε από το φάρυγγα, οπισθονιδικές. Μπορεί να έχουμε ροχαλιτό, πυρετό και αναπνοή από το στόμα. Στις ιογενείς καταστάσεις θέλουμε ενυδάτωση, παρακολούθηση, αποσυμφορητικά, αποσυμφορητικά, αναλγητικά. Όταν συζητάμε για βακτηριακές επιμολύνσεις, τότε προστίθονται αντιβιωτικά. Το βλέπουμε είτε με εργαστηριακά, είτε με καλή έγκριση από την περιοχή. Και όταν υπερτρέφονται οι αδενοειδείς, που συνήθως φταίνε οι λοιμώξεις, σπανιότερα είναι αποτέλεσμα επαφής με αλλεργιογόνα και παλινδρόμησης, τότε τα συμπτώματα είναι απόλυτος περιορισμός της αναπνοής από τη μύτη, εκκρίσεις στη μύτη, ροχαλιτό, σύνδρομο υπνικής άπνοιας, με άπνοιες. Τα παιδιά έχουν το χαρακτηριστικό αδενοειδές προσωπείο με τη μικρογναθία, το σαγόνι προς τα πίσω, το στόμα ανοιχτό για να αναπνέουν, μαύρη κύκλη και την γραμμή, έχουν μια οριζόντια γραμμή πάνω από τη μύτη που είναι
από αυτή την κίνηση, προσπαθώντας να καθαρίσει, προσπαθώντας να αξίσουν τη μύτη τους, τέλος πάντων, να ανακουφιστεί. Είναι η συνηθέστερη αιτία αδενοτομής, αφαίρεσης στα κρεατάκια, και έτσι σας τα λέω αυτά. Εδώ θα έρθω στη μελέτη που σας έδειξε πριν ο κύριος Πελέτας από το εργαστήριό του, στο οποίο, αν δείτε τους πίνακες που περιλαμβάνει το άρθρο, οι ασθενείς που μελετήθηκαν, που ήταν 117, σε ένα ποσοστό 93% εμφάνιζαν λοιμώξεις, του ανώτερου αναπνευστικού το 83%, και είναι το συνηθέστερο από όλα τα υπόλοιπα συμπτώματα τα οποία έχουμε συζητήσει. Και επίσης, οι ασθενείς αυτοί έχουν σε ένα αρκετά υψηλό ποσοστό κάνει ή τα αμυγδαλεκτομή ή τα αδενοτομή. Οπότε, όταν έχουμε έναν ασθενή που έχει ανοσανεπάρκεια, χρειαζόμαστε υψηλή επαγρύπνηση στις λοιμώξεις του, γιατί ενώ στο ανώτερο αναπνευστικό η συντριπτική πλειοψηφία θα ξεκινήσει σαν ιογενής, πάρα πολύ εύκολα μπορούμε να έχουμε βακτηριακές επιμολύνσεις. Οπότε χρειαζόμαστε παρακολούθηση για να μπορούμε να χορηγήσουμε έγκαιρα αντιβιωτική αγωγή. Είναι ένα ερώτημα το ποιος ασθενής θα χρειαστεί να πάρει χημειοπροφύλαξη με αντιβιωτικά για 3 ή 4 εβδομάδες. Ο εμβολιασμός είναι αναγκαίος για να μπορεί να ενισχυθεί το αμυντικό του σύστημα και χρειάζονται, ειδικά οι ασθενείς οι οποίοι εμφανίζουν χρόνιες λοιμώξεις, μία τακτική παρακολούθηση για να μπορούν και να προλαμβάνουν κάποια πράγματα και όχι μόνο να αντιμετωπίζουν. Όλα αυτά τα λέω με δεδομένο ότι είναι ρυθμισμένο το υπόλοιπο κομμάτι, έτσι, δηλαδή ότι είναι ρυθμισμένες οι εγχύσεις, οι τίτλοι των ανοσοσφαιρινών, γιατί αν δεν είναι, αυτό είναι το πρώτο που θα γίνει. Τώρα συζητάμε πώς θα μπορέσουμε να ανακουφίσουμε τα υπόλοιπα, τα περιφερικά συμπτώματα. Και επίσης, οφείλουν να ελεγχθούν άνθρωποι οι οποίοι εμφανίζουν χρόνιες ή υποτροπιάζουσες λοιμώξεις του ανώτερου αναπνευστικού, ασθενείς που έχουν πολλά ωρελά χειρουργία, που έχουν κάνει αμυγδαλεκτομία, αδενοτομία, έχουν βάλει σωληνάκια, δεν αναπνέουν καλά από τη μύτη, έχουν φτιάξει το διάφραγμά τους, δεν ήταν αρκετό, έχουν κάνει τις κόγχες τους, δεν ήταν αρκετό. Συζητήθηκε ότι ξανά έχουν κρεατάκια, ξαναβγάλανε τα κρεατάκια τους. Μήπως έχουν και πολύποδες, δηλαδή δεν συζητάμε ότι κάθε άνθρωπος θα βγάλει τις αμυγδαλές και τα κρεατάκια του πρέπει να ελέγξει το νοσοποιητικό του, αλλά όταν τα χειρουργία γίνονται πολλά πια, εκεί το ορθό είναι να ελεγχθεί. Και επίσης, όταν έχουμε λοιμώξεις, οι οποίες είναι ευκαιριακές, είναι ανθεκτικές ή είναι επιπλεγμένες από το ανώτερο αναπνευστικό. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πολύ ωραία παρουσίαση. Να πω και ο ίδιος ότι συμπληρωματικά ότι όντως εργαζόμενος στον χώρο της υγείας, όταν ζητάω από κάποιον συνάδελφο και δεν είναι έναν ιδιό γνωστή μου στην κλινική, και τους λέω: κάντε μου μια καλλιέργεια. Δηλαδή, ταλαιπωρική με αρκετές μέρες. Μήπως είναι βακτηρία και αισθητικά, τι να κάνεις καλλιέργεια, κάτι θα βρούμε και τι θες να κάνεις κάθε φορά. Κάθε φορά που την κάνουμε τελικά, βρίσκουμε σχεδόν πάντα συνδυασμό 2. Ποτέ ενός. Δηλαδή, θα είναι μόφος φλέτσα και μοραξέλα. Δηλαδή, απορούν πού το κόβει τη μοραξέλα, ταυτόχρονα και οι δύο. Μα δεν είναι καθόλου στη ρουτίνα μας οι καλλιέργειες στους ενηλίκους. Η διάγνωση και της οξείας και της χρόνιας είναι ενδοσκοπική, αλλά είναι όμως μια κατηγορία που χρειάζεται καλλιέργειες, γιατί δεν είσαι απόλυτα βέβαιος ότι θα ανταποκριθεί ορθά και ότι θα έχεις κοινό παθογόνο που θα κάνει τη λίμωξη και ευαίσθητο παθογόνο επίσης. Γιατί νομίζω ότι καλείστε πάρα πολύ συχνά να λάβετε αντιβιωτική αγωγή για διάφορα προβλήματα, οπότε μπορεί οι αντοχές να είναι πολύ διαφορετικές από ότι στο γενικό πληθυσμό. Έτσι ακριβώς, δηλαδή θυμάμαι και εγώ κάτι περιστατικό στο οποίο ο συνδυασμός, ο άλλος, τέλος πάντων, μια περίπτωση που είπα μοραξέλα που ήταν η τελευταία, ήταν εμόφυση φυλάζα με σταφυλόχρονο. Οπότε εκεί ζοριστήκαμε, μην τυχόν πάει στο κατώτερο αναπνευστικό, να το προλάβουμε. Δηλαδή, αυτό που λέμε η δυστοκία του γιατρού, ας πούμε, τι θες να την κάνεις στην καλλιέργεια τώρα, δεν είναι πολύ ενημερωμένα.
Ο ασθενής ο οποίος έρχεται και ξαναέρχεται στο ιατρείο γιατί δεν μπορεί να αναπνεύσει, όταν φτάσει στο σημείο και έχει εξαντλήσει τα κοινά, τους κοινούς δρόμους, που δεν είναι και λίγοι, δηλαδή χρησιμοποιούμε όντως σαν τοπικές και σαν συστηματικές θεραπείες αρκετά πράγματα. Αν δεν βρίσκεις δρόμο, νομίζω ότι είναι εύκολο να πεις ότι είναι και υπερβολικός. Οπότε, εγώ δεν νομίζω ότι αν κάποιος μπει στο μυαλό του η πιθανότητα του να έχει αυτός ο ασθενής πρόβλημα με το νοσοποιητικό του είναι κόπος να πάρει μια καλλιέργεια. Που δεν είναι, είναι λύτρωση, γιατί μπορεί να βρεις μια αιτία και να λύσεις το πρόβλημά του και ούτε αυτός να έρχεται και να παραπονιέται συνεχώς. Εγώ για τους ανεπάρκειες, όταν τέλειωσα την ειδικότητα, νόμιζα ότι είναι από αυτά τα πράγματα που είναι στα αίτια, που είναι κάτω-κάτω, που δεν υπάρχουν. Νομίζω ότι μετά την επαφή με το εργαστήριο της ανοσολογίας, μου έλυσε πάρα πολύ τα χέρια σε περιστατικά που ήταν πιο δύσκολα, που λέγαμε, μα δεν, αφού στην ενδοσκόπηση δεν βλέπω κάτι διαφορετικό, δεν καταλαβαίνω γιατί το αισθάνεσαι, που είχαμε μια διαφορετική άποψη με τον ασθενή. Αλλά ειλικρινά, όταν τελειώναμε με την ειδικότητα, δεν μπορώ να πω ότι είχα δει και κάποιον ασθενή νωρίτερα και ήταν αυτά τα χαμηλά γράμματα, τα χαμηλά αίτια που λες, εντάξει, αυτό είναι και σπάνιο, αλλά θα πρέπει να το πω για να περάσω. Και μετά, όταν έρχεσαι σε επαφή, βρίσκεις ότι σου λύνει πάρα πολύ τα χέρια και εσένα και κάνει και τον ασθενή σου πολύ καλύτερα. Και είχε διαγνώσει ασθενή με τους ανεπάρκειες στα πλαίσια του τοπιατρικού. Ναι. Ναι. Ήταν μια κυρία που πραγματικά ήταν κρίμα. Έρχονταν η γυναίκα και δεν μπορούσαμε να αφήσουμε με τη μύτη της. Εγώ είμαι. Που όντως έρχονταν στο ιατρείο, νομίζω, κάθε μήνα. Κάθε μήνα και ένα χρόνο. Εμείς είχαμε δοκιμάσει ένα χρόνο ό,τι σπρέι υπήρχαν. Άρα λοιπόν να στέλνουμε τέτοιους γιατρούς, στέλνουμε τους γιατρούς... Θέλουμε ενημέρωση. Εγώ νομίζω ότι το ότι μπήκανε τα μονοκλονικά στη δική μας ειδικότητα και αποδεχτήκαμε πλέον τα τελευταία 2 χρόνια ότι η θεραπεία της χρόνιας παρανυκοπολιτικίδας δεν είναι χειρουργική, ανοίγει πολύ διαφορετικό δρόμο, γιατί έχει πάρα πολλά πρωτόκολλα που κινούνται σε σχέση με έλεγχο νοσοποιητικού. Ψάχνουμε από άλλη πλευρά πλέον τη χρόνια παρανυκοπολιτικίδα, που είναι νομίζω το πιο συχνό σας πρόβλημα μαζί με την οξεία. Οπότε θα έχει και πιο διαβασμένους γιατρούς, θα έχει και πιο ενημερωμένους οριλά. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε με τις ερωτήσεις, οι οποίες είναι η γιατρός μας, 5 στον αριθμό. Λοιπόν, όχι, δεν 5, έχουμε συμπληρωματικές. Λοιπόν, αν πρέπει ένα αθώο συνάχη να μας ανησυχεί, από ποιο σημείο και έπειτα απευθυνόμαστε στο θεράποντα γιατρό μας? Προφανώς, κάθε συνάχη δεν θα είναι μια επιπλεγμένη λίμωξη που θα θέλει αντιβίωση. Ένα συνάχη δικαιούται να έχει πυρετό, 1 με 2 με 3, 24 ώρα, έχει λεπτόρευστες εκκρίσεις, δηλαδή οι μίξες είναι διαυγής. Και συνήθως ξέρουμε και ποιος μας κόλλησε. Δηλαδή, έχει στο σχολείο ιώσεις, ήρθε το παιδί, έχει μίξες, κόλλησα και εγώ. Όταν τα συμπτώματα δεν είναι έτσι, δηλαδή όταν αρχίζει και έχει έναν πονοκέφαλο που ακόμα και αν πάρω το αντιπυρετικό μου και πέσει ο πυρετός επιμένει. Όταν οι μίξες μου έχουν άλλο χρωματισμό, είναι αδιάφανες, είναι ποιώδεις, είναι πράσινες. Όταν ο πυρετός μου δεν πέφτει με τα αντιπυρετικά, δεν ελέγχεται. Ή όταν κρατάει περισσότερο από 4-5 μέρες, νομίζω ότι όχι μόνο ασθενής με την ανοσοανεπάρκεια, οποιοδήποτε ασθενής δικαιούται της εξέτασης, γιατί μπορεί να χρειάζεται λίγο διαφορετική θεραπεία. Προφανώς όμως, όσο έχουμε το συνάχη, θέλουμε λίγο μια φροντίδα στη μύτη. Οι ειρηνοπλήξεις θα βοηθήσουν στο να μην εξελιχθούν έτσι τα πράγματα, που είναι το πιο απλό, το πιο εύκολο, εύκολα προμηθεύσιμο. Ναι. Και σύσταση πρώτης γραμμής θα έλεγα, γενικότερα έτσι. Ναι, γιατί φροντίζουμε να έχουμε μια καθαρή μύτη, μια ασφαλή μύτη. Και αυτό μου δίνει την πάσα για την πρώτη από τις συμπληρωματικές ερωτήσεις που θα προχωρήσω. Όταν κάνω πλήξεις έχω ορεινορραγία. Αυτό είναι ένα δυστυχώς δυσάρεστο κομμάτι, γιατί όντως για να έχει κάποιος ορεινορραγία στις πλήξεις μπορεί να συμβαίνουν 3 πράγματα. Το ένα είναι κάπου να είναι στραβό το διάφραγμά και να είναι πιο λεπτός ο βλενογόνος, οπότε πιο εύκολα να κάνει ειρηνορραγίες.
Το δεύτερο είναι να τις κάνει με πολύ μεγάλη πίεση ή με πολύ αλατούχο διάλειμμα. Δηλαδή τα υπέρτονα διαλύματα ή αυτά τα διαλύματα που φτιάχνει κάποιος μόνος του, γιατί κυκλοφορούν πάρα πολλά, μπορεί να είναι πιο ερεθιστικά για τον βλενογόνο της μύτης. Το τρίτο είναι, έχει ασθενείς που μπορεί να παίρνουν και άλλα φάρμακα, να παίρνουν διαμετρηταλιακά, να είναι υπερτασικοί, να σκαλίζουν τη μύτη τους, μπορεί να έχουν και θρομοπαινίες όντως από τα υπόλοιπα. Εκεί είναι πρόβλημα, γιατί εκεί θα πρέπει να σταματήσει τις πλύσεις για ένα διάστημα, θα πρέπει να χρησιμοποιήσει λιπαντικές αλυφές, μπορεί να πρέπει να χρησιμοποιήσει ένα αποσυμφορητικό σπρέι που κάνουν αγκιοσύσπαση. Αν υπάρχει άλλο υπόβαθρο, προφανώς και διορθώνεται να διορθωθεί, αλλά εγώ θα δοκίμαζα πρώτα απ' όλα με χαμηλότερα διαλύματα. Έχει διαλύματα που είναι εμπλουτισμένα με ιαλουρονικό ή πρόπολη, που μπορεί να βοηθήσουν στις πλύσεις και να μην είναι τραυματικές για τον βλενογόνο. Αν ματώνει σε μικρή ποσότητα, θα κάνει ένα διάλειμμα χρησιμοποιώντας πάλι έχει σπρέι για υδατικά για τη μύτη. Αν κάνει πιο μεγάλες αιμορραγίες, πρέπει να απευθυνθεί σε έναν οριλά. Μπορεί να χρειάζεται έναν καυτηριασμό και να απέχει μια εβδομάδα από τις πλύσεις και μετά να είναι μια χαρά και να μην δημιουργείται ξανά το ίδιο πρόβλημα. Τι μπορούμε να κάνουμε για το βουητό στα αυτιά? Το βουητό στα αυτιά μπορεί να έχει 10.000 αιτίες πραγματικά. Αν η αιτία είναι νευροαισθητήριος βαρικοΐρα, δυστυχώς δεν έχουμε μαγικά φάρμακα ακόμα. Φαίνεται ότι αγχολητικά και αντιεπιληπτικά μπορεί να βοηθούν, αλλά είναι πολύ μεγάλες οι δόσεις που χρειάζεται, οπότε δεν τα συνιστούμε συνήθως. Αν το βουητό όμως είναι αποτέλεσμα μιας χρόνιας εκρητικής οτίτιδας ή μιας μέσης οτίτιδας εκείνες τις περιόδους, τότε και λύση έχει και βελτίωση μπορεί να έχει, θεραπεύοντας αυτή τη συνθήκη. Δεδομένα όμως ένας ασθενής που έχει εμβοές, είτε είναι στο ένα αυτή είτε είναι και στα δύο, σίγουρα πρέπει να εξετάσει ένα οριλά τα αυτιά του και να κάνει ένα ακουόγραμμα για να μπορέσει να πάρει μετά το δρόμο προς ποια κατεύθυνση θα κινηθεί. Προς ποια θα κινηθεί? Λοιπόν, μπορεί μια ζάλη να οφείλεται στα ηγμόρια? Θεωρητικά, ναι. Πρακτικά δεν είναι τόσο συνηθισμένο. Δηλαδή, είναι στα ερωτηματολόγια των ασθενών αν ζαλίζονται. Δεν είναι τα ηγμόρια αυτά που κάνουν ζάλες συνήθως. Είναι οι σφινοειδείς κόλποι που κάνουν ζάλες και η μετοπία είναι πιο συχνά. Τα ηγμόρια κάνουν πόνο, δεν κάνουν πολύ εύκολα ζάλη. Οπότε, νομίζω θα απαντήσω λίγο διαφορετικά. Όντως μια παραρρινοκολπίτιδα μπορεί να κάνει ζάλη, αλλά συνήθως στην οξία της μορφή και όχι τυπικά τα ηγμόρια όσο οι υπόλοιποι παραρρίνοι κόλποι. Μπορεί όμως να κάνει και ένα αυτί υλικό, αν έχει υγρό, επειδή έχει μια χρόνια παραρρινοκολπίτιδα ή μύτη. Η ζάλη είναι πάρα πολύ ασαφές σύμπτωμα. Υπολογίστε ότι στα επίγοντα ενός νοσοκομείου ένας στους 4 ασθενείς που θα μπει, σίγουρα θα πει ότι ζαλίζεται και μπορεί να φταίνε τα πάντα. Δεν είναι από τα χαρακτηριστικά συμπτώματα, θα μπορούσε όμως ναι να είναι. Μάλιστα. Το διαβάζω σε γιατί δεν μπορώ να κάνω λίγο την παραλλαγή. Λοιπόν, δακρύζουν διαρκώς τα μάτια μου έπειτα από μήνες με υπόκομμα και κολλωμένα ηγμόρια. Τι θα μου προτείνετε να κάνω? Υπάρχει κάποια λύση ή κάποια θεραπεία που θα μπορούσα να ακολουθήσω πέρα από τη χωρίς κορτιζόνης? Αξίζει να αναφέρω πως ο γιατρός με βεβαίωσε πως δεν υπάρχει κάποια απόφραξη του δακρυϊκού συστήματος. Ναι, αλλά εδώ διότι να υπάρχουν. Ή υπάρχει κάποια απόφραξη του δακρυϊκού συστήματος, γιατί ο ιδανοδακρυϊκός σπόρος πέφτει μέσα στη μύτη. Οπότε φανταστείτε ότι όταν κλαίτε αρχίζει να τρέχει μύτη. Όταν φταρνιζόμαστε μπορεί να δακρύσει το μάτι μας, οπότε έχει μια άμεση επαφή. Τα δάκρυα παροχετεύονται σε ένα μεγάλο βαθμό προς τη ειρηνική κοιλότητα, οπότε εξαρτάται πάρα πολύ αν έχουμε κάποιο υπόβαθρο μιας χρόνιας παραρρινοκολπίτιδας και το κατά πόσο μπορεί να παροχετεύονται ορθά τα δάκρυα μέσα στη μύτη. Ένα. Δεύτερον, εξαρτάται επίσης αν έχει κάποιο υπόβαθρο αλλεργικής ρυθμίτιδας. Γιατί
Η αλλεργική ρινίτιδα πάρα πολύ συχνά συνοδεύεται μαζί με τα φτερνίσματα και από δακρύρια και ίσως εκεί, αν έχει κάποιο τέτοιο υπόβαθρο, μια θεραπεία με με συνδυασμό αντισταμινικού σπρέι με κορτιζονούχο σπρέι που υπάρχουν πλέον στο εμπόριο να βοηθήσει αρκετά και στο κομμάτι των οφθαλμών. Και πέραν αυτού φαντάζομαι ότι μάλλον πρέπει να δει και κάποιος οφθαλμία του στα μάτια, έτσι. Μην μπορεί να κάνει κάτι τοπικό, σαν μια επιπυφικήτιδα. Ναι, ακριβώς. Μετά από χορήγηση αντιβίωση αρκετών ημερών, χωρίς αποτέλεσμα και χωρίς βελτίωση, διαπιστώνω ότι εξακολουθεί να υπάρχει χρόνιο μπούκωμα και βήχας. Υπάρχει κάτι που μπορώ να ψάξω περαιτέρω? Μιλάμε τώρα για διαγνωσμένο ασθενή, φαντάζομαι. Ναι. Εδώ εξαρτάται και ποιος έβαλε τη θεραπεία. Την έβαλε ο ρολικόριλα, κατά χειροντοσκόπηση, γιατί ένας ασθενής μπορεί να είναι μπουκωμένος γιατί κάνει μια οξία λίμωξη, μια χρόνια λίμωξη, μπορεί όμως να έχει ένα στραβό διάφραγμα που μπορεί όντως να διορθώνεται. Δεν δικαιούται λιγότερο ο ασθενής με ανεπάρκεια να διορθώσει το διάφραγμα του, ίσα-ίσα. Είσαι και λίγο πιο εύκολος στην απόφαση, αν το επιτρέπει η υπόλοιπη κατάσταση, γιατί μπορεί να του προσφέρει πάρα πολύ μεγάλη ευκολία στη γενική αναπνοή και στη διαχείριση των εκκρίσεων. Οπότε δεν είναι ασύνηθες, ειδικά αν είναι χρόνια, να μην ανταποκρίνεται ένας ασθενής σε ένα αντιβιωτικό σχήμα. Αν το αντιβιωτικό σχήμα δεν είναι από οριλά, θα συνιστούσε να δει κάποιος οριλά. Αν από οριλά, μήπως συζητήσουν λίγο διαφορετικά για το πώς θα κινηθούν με το τι αγωγή θα βάλουν. Δεν είναι η κορτιζόνη πάντα η λύση μας σε όλα. Τα κορτιζονούχα σπρέι είναι η βάση μας, αλλά δεν κάνουν συστηματική απορρόφηση, δρούν τοπικά, είναι η βάση για πάρα πολλά πράγματα, γιατί σταθεροποιεί τον βλενογόνο. Αλλά από τη στιγμή που κάποιος είναι μπουκωμένος, παίζει τεράστιο ρόλο. Είναι τώρα, είναι 12 εβδομάδες, είναι ένα χρόνο, είναι πολλά χρόνια. Οπότε, ναι, έχει πράγματα να ψάξει και έχει πράγματα να διορθώσει πέραν του παίρνω ένα αντιβιωτικό κάθε φορά που γίνεται χειρότερο το μπουκωμά. Και τελευταία ερώτηση, υπάρχει κάποια χρόνια προφυλακτική αγωγή που μπορεί να γίνει, όπως π.χ. κάποιο σπρέι ή παστίγης ή οτιδήποτε? Στη χρόνια παραρινοπροπίτιδα, τα σπρέι είναι κατά κύριο λόγο σε χρόνια χορήγηση. Ο βασικός στόχος είναι να μπορούμε να διατηρήσουμε τον ασθενή με μια ικανοποιητική αναπνοή από τη μύτη για όσο το δυνατόν μεγαλύτερα χρονικά διαστήματα με τη μικρότερη δυνατή θεραπεία. Οπότε δεν είναι μάλλον πάρα πολύ συνηθισμένα οι θεραπείες, οι τρίμηνες, τετράμηνες στην ανθοφορία, ανάλογη περίοδος στο φθινόπωρο, ειδικά με σπρέι στη μύτη, με πλύσεις που εμπλουτίζονται, στους ασθενείς που δεν έχουν πολύπλοκες, που πολύ συχνά μπορεί να βγουν αντιβιωτικά σχήματα συνήθως 3 εβδομάδων, σε χαμηλότερες δόσεις. Η χρόνια θεραπεία είναι ο κανόνας. Αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε είναι να μπορούμε να αφήνουμε και τους ασθενείς κάποια διαστήματα που συνήθως είναι το καλοκαίρι, χωρίς να πρέπει να κάνουν κάτι ιδιαίτερο για να ξεκουράζονται. Οπότε εμείς σαν οριλά η άθληση που προτείνουμε, θα πάρω από την προηγούμενη ερώτηση, είναι η κολύμβηση. Να μπαίνει το κεφάλι στη θάλασσα για να μπορούν να καθαρίζουν τα παραλίμνια ή δεν υπάρχει καλύτερη ρινοπλήξη από αυτό.